Η Πόλιξενη στεκόταν μπροστά στον καθρέφτη του καμαρινιού, παρατηρώντας προσεκτικά το είδωλό της, σαν να προσπαθούσε να αναγνωρίσει μια εκδοχή του εαυτού της που είχε αρχίσει να της γίνεται ξένη. Η εξωτερική της εικόνα παρέμενε συγκροτημένη, όμως κάτω από αυτή την επιφάνεια υπήρχε μια έντονη εσωτερική αναστάτωση που δεν μπορούσε πλέον να κρυφτεί. Η επιστροφή της στο χώρο του θεάτρου δεν αποτελούσε απλώς μια επαγγελματική επιλογή, αλλά μια σύγκρουση με όλα όσα είχε αφήσει πίσω της. Κάθε αντικείμενο στο καμαρίνι, κάθε ήχος από τη σκηνή, λειτουργούσε σαν αφορμή για να αναδυθούν μνήμες που για καιρό προσπαθούσε να καταπιέσει, μνήμες που συνδέονταν με τις πρώτες της αποτυχίες, αλλά και με τις στιγμές που την είχαν καθορίσει. Εν τω μεταξύ, η Μάρθα Λόιζου διατηρούσε μια διακριτική απόσταση, επιλέγοντας να μην παρέμβει άμεσα, καθώς κατανοούσε ότι η εσωτερική πάλη της Πόλιξενη δεν μπορούσε να λυθεί με εξωτερικές παρεμβάσεις. Η στάση της δεν ήταν αδιαφορία, αλλά μια συνειδητή επιλογή, βασισμένη στην εμπειρία της, ότι ορισμένες δοκιμασίες αποτελούν απαραίτητα στάδια για την εξέλιξη ενός καλλιτέχνη. Καθώς η Πόλιξενη ετοιμαζόταν να βγει στη σκηνή για την πρόβα, το σώμα της αντέδρασε πριν ακόμη προλάβει να ελέγξει τις σκέψεις της, καθώς ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος που την ανάγκασε να επιβραδύνει τα βήματά της. Η αίσθηση αυτή δεν είχε μόνο σωματική διάσταση, αλλά συνδεόταν με μια βαθύτερη εσωτερική αντίσταση, σαν ένα μέρος της να αρνιόταν να προχωρήσει χωρίς να αντιμετωπίσει πρώτα όσα την καταδίωκαν. Παρά αυτή την έντονη αμφιβολία, συνέχισε την πορεία της προς τη σκηνή, καθοδηγούμενη από την επιμονή που τη χαρακτήριζε από την αρχή της διαδρομής της. Η επιθυμία της να αποδείξει ότι ανήκει σε αυτόν τον χώρο παρέμενε ισχυρή, ακόμη και αν η ίδια άρχιζε να αμφισβητεί το τίμημα αυτής της επιλογής. Την ίδια στιγμή, ο Λάμπρος παρακολουθούσε από τις τελευταίες θέσεις της άδειας αίθουσας, προσπαθώντας να κατανοήσει τις αλλαγές στη συμπεριφορά της. Η ανησυχία του δεν περιοριζόταν στην επαγγελματική της πορεία, αλλά επεκτηνόταν στη γενικότερη ψυχική της κατάσταση, καθώς διαισθανόταν ότι η δυσκολία που αντιμετώπιζε είχε βαθύτερες ρίζες. Όταν η Πόλιξενη στάθηκε στο κέντρο της σκηνής, το έντονο φως την εξέθεσε όχι μόνο στα μάτια των άλλων, αλλά και στη δική της συνείδηση. Η προσπάθεια της να συγκεντρωθεί στον ρόλο της αποδείχθηκε πιο δύσκολη από ό,τι περίμενε, καθώς οι λέξεις του κειμένου δεν μπορούσαν να καλύψουν το βάρος των σκέψεων που την κατέκλυζαν. Σε εκείνη τη στιγμή, μια συγκεκριμένη ανάμνηση επανήλθε με ένταση, φέρνοντας στο προσκήνιο την περίοδο κατά την οποία είχε αποφασίσει να ακολουθήσει το θέατρο, παρά τις αντιρρήσεις και τους φόβους που υπήρχαν γύρω της. Η ανάμνηση αυτή δεν λειτουργήσε ως ενθάρρυνση, αλλά ως υπενθύμηση της ευθύνης που είχε αναλάβει, καθώς και των προσδοκιών που συνόδευαν αυτή την επιλογή. Η προσπάθεια της να εκφωνήσει την πρώτη της ατάκα διακόπηκε από μια εμφανή αστάθεια στη φωνή της, γεγονός που προκάλεσε την προσοχή των υπολείπων. Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν απλώς αποτέλεσμα ενός λάθους, αλλά ένδειξη μιας εσωτερικής ρήξης που δεν μπορούσε να καλυφθεί με τεχνική ή εμπειρία. Η αντίδραση της δεν εκδηλώθηκε με έντονες κινήσεις, αλλά με μια εσωτερική υποχώρηση, καθώς κατέβασε το βλέμμα της και προσπάθησε να ανακτήσει τον έλεγχο. Ωστόσο, η αδυναμία της να συνεχίσει με φυσικότητα αποκάλυπτε ότι το πρόβλημα δεν βρισκόταν στην προετοιμασία της, αλλά σε κάτι βαθύτερο που απαιτούσε αντιμετώπιση. Η Μάρθα, παραμένοντας σιωπηλή, επέτρεψε στη σκηνή να εξελιχθεί χωρίς παρέμβαση, αναγνωρίζοντας ότι η στιγμή αυτή είχε μεγαλύτερη αξία ως εμπειρία παρά ως αποτυχία. Η στάση αυτή ενίσχυσε τη βαρύτητα της κατάστασης, καθώς η Πόλιξενη βρέθηκε αντιμέτωπη με τον εαυτό της χωρίς καμία εξωτερική υποστήριξη. Μετά τη διακοπή της πρόβας και την αποχώρηση των υπολείπων, η Πόλιξενη παρέμεινε μόνη στη σκηνή, σε έναν χώρο που άλλοτε αποτελούσε το κέντρο των φιλοδοξιών της. Η απομόνωση αυτή της επέτρεψε να συνειδητοποιήσει με μεγαλύτερη σαφήνεια ότι το παρελθόν της δεν είχε πάψει να επηρεάζει το παρόν της, ανεξάρτητα από τις προσπάθειές της να προχωρήσει. Η σκέψη αυτή δεν προέκυψε ως μια ξαφνική αποκάλυψη, αλλά ως αποτέλεσμα μιας συσσόρευσης εμπειριών που δεν είχαν αντιμετωπιστεί. Η αναγνώριση ότι ο φόβος της δεν σχετιζόταν με τη σκηνή, αλλά με την ίδια της την ταυτότητα, αποτέλεσε ένα κρίσιμο σημείο καμπής. Καθώς σηκώθηκε αργά και κοίταξε την άδεια αίθουσα, αντιλήφθηκε ότι η αίσθηση μοναξιάς που τη συνόδευε δεν είχε σχέση με την απουσία άλλων ανθρώπων, αλλά με την απόσταση που είχε δημιουργηθεί ανάμεσα σε αυτό που ήταν και σε αυτό που προσπαθούσε να γίνει. Η κατάσταση αυτή δεν μπορούσε να παραμείνει στάσιμη για πολύ, καθώς οι εξελίξεις που επρόκειτο να ακολουθήσουν θα την έφερναν αντιμέτωπη με επιλογές που δεν θα μπορούσε να αναβάλει. Μια νέα πρόταση, που θα εμφανιζόταν σύντομα, θα λειτουργούσε ως καταλύτης, αναγκάζοντας την να αποφασίσει αν θα συνεχίσει να κυνηγά το όνειρο της ή αν θα υποχωρήσει μπροστά στο βάρος του παρελθόντος της. Σε αυτό το σημείο, η πορεία της Πόλιξενη είχε ήδη αρχίσει να αλλάζει, ακόμη και αν η ίδια δεν ήταν έτοιμη να το αποδεχτεί πλήρως. Λίγο αργότερα, η Πόλιξενη βρέθηκε να περπατά μόνη της στους διαδρόμους του θεάτρου, αφήνοντας πίσω της τη σκηνή που πριν από λίγο την είχε φέρει αντιμέτωπη με την πιο σκληρή εκδοχή του εαυτού της.
Η σιωπή γύρω της δεν ήταν απλώς η απουσία ήχων, αλλά ένα είδος πίεσης που ενίσχυε τις σκέψεις της και την ανάγκαζε να τις αντιμετωπίσει χωρίς περισπασμούς. Η εμπειρία της πρόβας δεν μπορούσε να χαρακτηριστεί ως μια απλή επαγγελματική δυσκολία, καθώς αυτό που είχε αποκαλυφθεί ήταν η εύθραυστη ισορροπία που είχε χτίσει τα τελευταία χρόνια. Η προσπάθεια της να αποδείξει ότι είχε ξεπεράσει το παρελθόν της είχε αρχίσει να καταρρέει, αποκαλύπτοντας ότι τα τραύματα που κουβαλούσε παρέμεναν ενεργά και επηρέαζαν κάθε της βήμα. Εν τω μεταξύ, η Μάρθα Λόιζου επέλεξε να την προσεγγίσει όχι ως αυστηρή καθοδηγήτρια, αλλά ως παρατηρητής που γνωρίζει τη σημασία της σωστής στιγμής. Η στάση της παρέμεινε συγκρατημένη, καθώς κατανοούσε ότι οποιαδήποτε πίεση εκείνη τη στιγμή θα μπορούσε να εντείνει την ήδη επιβαρημένη ψυχολογική κατάσταση της Πόλιξενη. Καθώς οι δύο γυναίκες συναντήθηκαν σε έναν ήσυχο χώρο μακριά από τα φώτα της σκηνής, η ένταση δεν εκφράστηκε με έντονες αντιδράσεις, αλλά μέσα από μια βαριά σιωπή που περιείχε περισσότερα από οποιαδήποτε λόγια. Η Πόλιξενη απέφυγε αρχικά να εκφράσει ανοιχτά όσα ένιωθε, ωστόσο η στάση του σώματός της και το βλέμμα της αποκάλυπταν την εσωτερική της σύγκρουση. Η συζήτηση που ακολούθησε δεν είχε τη μορφή σύγκρουσης, αλλά περισσότερο μια σταδιακής αποκάλυψης. Η Μάρθα, με προσεκτικές ερωτήσεις, οδήγησε την Πόλιξενη να συνειδητοποιήσει ότι το πρόβλημα δεν περιοριζόταν στη συγκεκριμένη πρόβα, αλλά συνδεόταν με μια βαθύτερη αμφισβήτηση της ίδιας της ταυτότητάς της ως καλλιτέχνηδας. Η αναφορά στο παρελθόν της δεν έγινε άμεσα, όμως η επίδρασή του ήταν εμφανή σε κάθε της αντίδραση. Οι επιλογές που είχε κάνει για να φτάσει σε αυτό το σημείο, οι θυσίες που είχε αποδεχτεί, αλλά και οι απογοητεύσεις που είχε βιώσει, συνέθεταν ένα βάρος που πλέον δεν μπορούσε να αγνοήσει. Την ίδια στιγμή, ο Λάμπρous παρακολουθούσε από απόσταση τις εξελίξεις, επιλέγοντας να μην παρέμβει άμεσα, καθώς κατανοούσε ότι η παρέμβασή του θα μπορούσε να ερμηνευτεί ως πίεση. Η στάση του βασιζόταν στην εμπιστοσύνη που είχε στην Πόλιξενη, αλλά και στην ανησυχία ότι η ίδια ενδεχομένως να μην ήταν έτοιμη να αντιμετωπίσει τις αλήθειες που αναδύονταν. Καθώς η ημέρα προχωρούσε, η Πόλιξενη βρέθηκε αντιμέτωπη με μια απρόσμενη εξέλιξη, η οποία ήρθε να περιπλέξει ακόμη περισσότερο την ήδη εύθραυστη κατάσταση στην οποία βρισκόταν. Μια νέα επαγγελματική πρόταση της παρουσιάστηκε, η οποία φαινομενικά αποτελούσε μια σημαντική ευκαιρία για την καριέρα της, όμως στην πραγματικότητα την έθετε μπροστά σε ένα κρίσιμο δίλημμα. Η πρόταση αυτή δεν αφορούσε μόνο έναν νέο ρόλο ή μια συνεργασία, αλλά έναν διαφορετικό δρόμο, ο οποίος απαιτούσε από εκείνη να αποδείξει ότι μπορούσε να ανταποκριθεί σε υψηλότερες απαιτήσεις και να αφήσει πίσω της τις αμφιβολίες που την κρατούσαν στάσιμη. Ωστόσο, η χρονική συγκυρία κατά την οποία παρουσιάστηκε ενίσχυσε την αβεβαιότητά της, καθώς δεν είχε ακόμη ξεπεράσει το σοκ της προηγούμενης αποτυχίας. Η σκέψη να αποδεχτεί αυτή την πρόκληση συνδέθηκε άμεσα με το φόβο της αποτυχίας, όχι μόνο σε επαγγελματικό επίπεδο, αλλά και σε προσωπικό. Η πιθανότητα να βρεθεί ξανά αντιμέτωπη με την ίδια αδυναμία την έκανε να αμφισβητεί αν ήταν πραγματικά έτοιμη να προχωρήσει. Εν τω μεταξύ, η Μάρθα αντιμετώπισε την εξέλιξη αυτή με μια πιο ρεαλιστική προσέγγιση, αναγνωρίζοντας τόσο τις δυνατότητες όσο και τους κινδύνους που ενείχε. Αντί να δώσει σαφείς οδηγίες, επέλεξε να αφήσει την Πόλιξενη να επεξεργαστεί τα δεδομένα και να καταλήξει μόνη της σε ένα συμπέρασμα, θεωρώντας ότι μόνο έτσι η απόφαση που θα έπαιρνε θα είχε ουσιαστική σημασία. Καθώς η Πόλιξενη απομακρύνθηκε από τη συζήτηση, οι σκέψεις της έγιναν ακόμη πιο έντονες, δημιουργώντας ένα εσωτερικό δίλημμα που δεν μπορούσε να επιλυθεί εύκολα. Από τη μία πλευρά, υπήρχε η επιθυμία της να αποδείξει ότι μπορούσε να ξεπεράσει τα όρια της και να προχωρήσει, ενώ από την άλλη, ο φόβος ότι δεν είχε ακόμη θεραπεύσει τα τραύματα της την κρατούσε πίσω. Η κατάσταση αυτή την οδήγησε σε μια περίοδο έντονης εσωτερικής αναζήτησης, κατά την οποία προσπάθησε να επαναπροσδιορίσει τους στόχους και τις προτεραιότητές της. Η διαδικασία αυτή δεν ήταν γραμμική, αλλά χαρακτηριζόταν από συνεχείς αμφιβολίες και εναλλαγές συναισθημάτων, που επηρέαζαν τόσο τη σκέψη όσο και τη συμπεριφορά της. Όσο περνούσε η ώρα, έγινε όλο και πιο σαφές ότι η απόφαση που έπρεπε να πάρει δεν αφορούσε μόνο την καριέρα της, αλλά και την ίδια της την ταυτότητα. Η επιλογή να προχωρήσει σήμαινε ότι θα έπρεπε να αντιμετωπίσει όλα όσα είχε αποφύγει μέχρι εκείνη τη στιγμή, ενώ η επιλογή να υποχωρήσει θα ισοδυναμούσε με αποδοχή της ήττας. Καθώς έμεινε μόνη της ξανά, αυτή τη φορά εκτός σκηνής, η Πόλιξενη συνειδητοποίησε ότι το πραγματικό της δίλημμα δεν μπορούσε να λυθεί με λογικά επιχειρήματα. Ήταν ένα ζήτημα που απαιτούσε συναισθηματική ωριμότητα και αποδοχή, στοιχεία που δεν είχαν ακόμη σταθεροποιηθεί μέσα της. Σε αυτό το σημείο, η πορεία της βρισκόταν σε μια κρίσιμη καμπή, καθώς οι επιλογές που θα έκανε τις επόμενες στιγμές θα καθόριζαν όχι μόνο την επαγγελματική της εξέλιξη, αλλά και την ικανότητά της να συμφιλιωθεί με το παρελθόν της. Η εσωτερική αυτή σύγκρουση δεν είχε ακόμη κορυφωθεί, όμως όλα έδειχναν ότι η επόμενη δοκιμασία θα ήταν ακόμη πιο απαιτητική, φέρνοντας την αντιμέτωπη με καταστάσεις που δεν θα μπορούσε πλέον να αποφύγει.
Την ίδια στιγμή που η Πόλυξενη προσπαθούσε να οργανώσει τις σκέψεις της, η πίεση που είχε αρχίσει να συσσωρεύεται μέσα της μετατρεπόταν σταδιακά σε μια πιο σύνθετη ψυχολογική κατάσταση, όπου η αβεβαιότητα δεν αφορούσε μόνο το παρόν, αλλά επεκτηνόταν και στο πώς αντιλαμβανόταν τον ίδιο της τον εαυτό. Η αίσθηση ότι είχε χάσει τον έλεγχο δεν εκδηλωνόταν με έντονες αντιδράσεις, αλλά με μια σταδιακή αποστασιοποίηση από όσα μέχρι πρότινος θεωρούσε δεδομένα. Καθώς η πρόταση που είχε δεχτεί άρχισε να παίρνει πιο συγκεκριμένη μορφή, οι λεπτομέρειες που τη συνόδευαν ανέδειξαν ακόμη περισσότερο το βάρος της απόφασης που έπρεπε να λάβει. Δεν επρόκειτο απλώς για μια ευκαιρία επαγγελματικής εξέλιξης, αλλά για μια δοκιμασία που θα αποκάλυπτε αν είχε πραγματικά την ικανότητα να σταθεί στο επίπεδο που απαιτούσε ο χώρος στον οποίο επιθυμούσε να ανήκει. Εν τω μεταξύ, η Μάρθα Λόιζου παρατηρούσε προσεκτικά τη συμπεριφορά της, χωρίς να ασκεί άμεση πίεση, αναγνωρίζοντας ότι η εξέλιξη αυτής της κατάστασης θα καθόριζε όχι μόνο την καριέρα της Πόλυξενη, αλλά και τη σχέση τους. Η στάση της παρέμενε σταθερή, βασισμένη στην πεποίθηση ότι η ορίμανση ενός καλλιτέχνη δεν μπορεί να επιβληθεί εξωτερικά. Παράλληλα, ο Λάμπροουζ άρχισε να αντιλαμβάνεται ότι η εσωτερική σύγκρουση της Πόλυξενη είχε αρχίσει να επηρεάζει και τις αποφάσεις της, γεγονός που τον οδήγησε σε μια πιο προσεκτική στάση απέναντι της. Η ανησυχία του δεν εκφράστηκε με άμεση παρέμβαση, αλλά με μια διακριτική παρουσία, η οποία στόχευε στο να της προσφέρει στήριξη χωρίς να ενισχύσει την πίεση που ήδη ένιωθε. Καθώς οι ημέρες περνούσαν, η Πόλυξενη επιχείρησε να επιστρέψει σε μια κανονικότητα, συμμετέχοντας σε νέες πρόβες και προσπαθώντας να ανακτήσει το ρυθμό της. Ωστόσο, κάθε της προσπάθεια συνοδευόταν από μια εσωτερική ένταση, η οποία δεν της επέτρεπε να συγκεντρωθεί πλήρως στον ρόλο της. Η απόσταση ανάμεσα σε αυτό που ήθελε να παρουσιάσει και σε αυτό που πραγματικά ένιωθε γινόταν όλο και πιο εμφανής. Σε μία από αυτές τις πρόβες, μια φαινομενικά ασήμαντη λεπτομέρεια στάθηκε αρκετή για να διαταράξει εκ νέου την ισορροπία της. Ένα απλό σχόλιο για την ερμηνεία της λειτουργήσε ως καταλύτης, φέρνοντας στην επιφάνεια την ανασφάλεια που προσπαθούσε να κρύψει. Η αντίδραση της δεν ήταν υπερβολική, αλλά η ένταση με την οποία επηρεάστηκε αποκάλυψε ότι η ψυχική της κατάσταση παρέμενε εύθραυστη. Η κατάσταση αυτή οδήγησε σε μια σταδιακή απομάκρυνση από το περιβάλλον των συνεργατών της, καθώς ένιωθε ότι δεν μπορούσε να ανταποκριθεί στις προσδοκίες τους. Η απομόνωση αυτή δεν ήταν αποτέλεσμα συνειδητής επιλογής, αλλά μια φυσική συνέπεια της εσωτερικής της σύγκρουσης, η οποία την έκανε να αποφεύγει καταστάσεις που θα μπορούσαν να την εκθέσουν. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, η σκέψη της αποδοχής ή της απόρριψης της νέας πρότασης παρέμενε στο επίκεντρο της προσοχής της, λειτουργώντας ως σημείο αναφοράς για όλες τις υπόλοιπες αποφάσεις της. Η αδυναμία της να καταλήξει σε ένα ξεκάθαρο συμπέρασμα ενίσχυε την αίσθηση ότι είχε παγιδευτεί σε μια κατάσταση χωρίς σαφή διέξοδο. Σε μια προσπάθεια να αποστασιοποιηθεί από την πίεση, η Πόλυξενη βρέθηκε να περιπλανιέται μόνη της εκτός του θεάτρου, αναζητώντας έναν χώρο όπου θα μπορούσε να επεξεργαστεί τις σκέψεις της χωρίς εξωτερικούς παράγοντες. Η αλλαγή περιβάλλοντος δεν έφερε την ανακούφιση που περίμενε, καθώς οι σκέψεις της συνέχισαν να την ακολουθούν, αποδεικνύοντας ότι το πρόβλημα δεν σχετιζόταν με τις συνθήκες, αλλά με την εσωτερική της κατάσταση. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, η ανάμνηση συγκεκριμένων γεγονότων από το παρελθόν της άρχισε να επανέρχεται με μεγαλύτερη ένταση, δημιουργώντας μια αίσθηση επανάληψης που την αποσταθεροποιούσε. Οι εμπειρίες που είχε προσπαθήσει να αφήσει πίσω της επανεμφανίζονταν με τρόπο που επηρέαζε άμεσα τη συμπεριφορά και τις επιλογές της. Η συνειδητοποίηση ότι η αποφυγή δεν αποτελούσε λύση άρχισε να διαμορφώνεται σταδιακά, χωρίς όμως να συνοδεύεται από την απαραίτητη βεβαιότητα για το πώς θα έπρεπε να κινηθεί. Η ανάγκη να αντιμετωπίσει το παρελθόν της συγκρουόταν με το φόβο ότι αυτή η διαδικασία θα μπορούσε να την αποδυναμώσει ακόμη περισσότερο. Καθώς η πίεση αυξανόταν, η Πόλυξενη άρχισε να αντιλαμβάνεται ότι η επόμενη της εμφάνιση στη σκηνή δεν θα ήταν απλώς μια επαγγελματική υποχρέωση, αλλά μια καθοριστική στιγμή που θα αποκάλυπτε αν μπορούσε να υπερβεί τα όρια που η ίδια είχε θέσει στον εαυτό της. Η σκέψη αυτή ενίσχυσε την ένταση που ήδη ένιωθε, μετατρέποντας την προσδοκία της εμφάνισης σε πηγή άγχους. Την ίδια στιγμή, η στάση των ανθρώπων γύρω της παρέμενε προσεκτική, καθώς κανείς δεν επιθυμούσε να επιβαρύνει περαιτέρω την κατάσταση. Η έλλειψη άμεσης αντιπαράθεσης δεν σήμαινε απουσία προβλήματος, αλλά μάλλον μια συλλογική αναγνώριση ότι η Πόλυξενη βρισκόταν σε μια κρίσιμη φάση. Καθώς πλησίαζε η στιγμή της επόμενης εμφάνισης, η εσωτερική της ένταση κορυφωνόταν, δημιουργώντας τις προϋποθέσεις για μια εξέλιξη που δεν θα μπορούσε να ελεγχθεί πλήρως. Η ισορροπία που προσπαθούσε να διατηρήσει είχε ήδη αρχίσει να κλονίζεται και όλα έδειχναν ότι η επόμενη δοκιμασία θα αποκάλυπτε το πραγματικό μέγεθος της κρίσης που αντιμετώπιζε. Καθώς πλησίαζε η στιγμή της επόμενης εμφάνισης, η Πόλυξενη βρέθηκε σε μια κατάσταση όπου η ψυχική ένταση δεν μπορούσε πλέον να ελεγχθεί με τις μεθόδους που χρησιμοποιούσε μέχρι τότε.
Η προσπάθεια της να διατηρήσει μια εικόνα σταθερότητας άρχισε να αποδυναμώνεται, καθώς οι εσωτερικές της συγκρούσεις επηρέαζαν πλέον άμεσα τη συμπεριφορά και τη συγκέντρωσή της. Η προετοιμασία για την εμφάνιση δεν εξελίχθηκε με τον αναμενόμενο τρόπο, αφού κάθε λεπτομέρεια της διαδικασίας λειτουργούσε ως υπενθύμηση της πίεσης που δεχόταν. Η συγκέντρωσή της διασπόνταν εύκολα, ενώ η αίσθηση ότι βρισκόταν υπό διαρκή αξιολόγηση ενίσχυε το άγχος της, δημιουργώντας έναν φαύλο κύκλο που δυσκόλευε ακόμη περισσότερο την απόδοσή της. Εν τω μεταξύ, η Μάρθα Λόιζου παρακολουθούσε την εξέλιξη της κατάστασης με αυξανόμενη ανησυχία, αντιλαμβανόμενη ότι η κρίση που περνούσε η Πόλιξενη είχε αρχίσει να επηρεάζει την επαγγελματική της λειτουργία σε βαθμό που δεν μπορούσε να αγνοηθεί. Παρά την εμπειρία της, δίσταζε να παρέμβει δυναμικά, καθώς γνώριζε ότι μια λανθασμένη κίνηση θα μπορούσε να οδηγήσει σε ακόμη μεγαλύτερη αποσταθεροποίηση. Η εμφάνιση ξεκίνησε μέσα σε ένα κλίμα προσδοκίας, όπου η Πόλιξενη προσπάθησε να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του ρόλου της, αξιοποιώντας την τεχνική και την εμπειρία που είχε αποκτήσει. Στα πρώτα λεπτά, η απόδοση της διατήρησε μια σχετική ισορροπία, γεγονός που δημιούργησε την εντύπωση ότι είχε καταφέρει να ξεπεράσει τις δυσκολίες που είχαν προηγηθεί. Ωστόσο, αυτή η ισορροπία αποδείχθηκε προσωρινή, καθώς μια μικρή απόκλιση από το ρυθμό της σκηνής στάθηκε αρκετή για να ενεργοποιήσει ξανά την εσωτερική της ανασφάλεια. Η σκέψη ότι βρισκόταν μπροστά σε κοινό και υπό συνεχή παρατήρηση ενίσχυσε την ένταση, οδηγώντας τη σε μια κατάσταση όπου η συγκέντρωσή της άρχισε να διασπάται. Η αντίδραση δεν εκδηλώθηκε με άμεση διακοπή της παράστασης, αλλά με μια σταδιακή απώλεια ελέγχου, η οποία έγινε αντιληπτή τόσο από τους συνεργάτες της όσο και από όσους παρακολουθούσαν. Η φωνή της έχασε τη σταθερότητά της, οι κινήσεις της έγιναν λιγότερο συντονισμένες και η συνολική της παρουσία άρχισε να απομακρύνεται από το επίπεδο που απαιτούσε ο ρόλος. Την ίδια στιγμή, ο Λάμπρουζ αντιλήφθηκε πρώτος τη σοβαρότητα της κατάστασης, κατανοώντας ότι η Πόλιξενη δεν αντιμετώπιζε απλώς μια στιγμιαία δυσκολία, αλλά μια βαθύτερη κρίση που εκδηλωνόταν δημόσια. Η ανησυχία του εντάθηκε, καθώς συνειδητοποίησε ότι η συνέχιση της εμφάνισης υπό αυτές τις συνθήκες θα μπορούσε να επιδεινώσει την κατάσταση. Καθώς η παράσταση προχωρούσε, η Πόλιξενη έφτασε σε ένα σημείο όπου η προσπάθεια της να συνεχίσει δεν μπορούσε πλέον να στηριχθεί μόνο στη θέληση. Η σύγκρουση ανάμεσα σε αυτό που όφιλε να παρουσιάσει και σε αυτό που πραγματικά ένιωθε έγινε εμφανής, οδηγώντας σε μια στιγμή όπου η εσωτερική της ισορροπία κατέρευσε. Η παύση που ακολούθησε δεν ήταν μέρος της σκηνοθεσίας, αλλά αποτέλεσμα της αδυναμίας της να συνεχίσει, γεγονός που προκάλεσε έντονη αμηχανία στο περιβάλλον της σκηνής. Η σιωπή που δημιουργήθηκε είχε μεγαλύτερη σημασία από οποιαδήποτε αντίδραση, καθώς κατέδειξε ότι η κατάσταση είχε ξεπεράσει τα όρια μιας απλής επαγγελματικής δυσκολίας. Η Πόλιξενη, αντιλαμβανόμενη την έκταση της αποσταθεροποίησης, προσπάθησε να επανακτήσει τον έλεγχο, ωστόσο η προσπάθεια αυτή δεν είχε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Η ψυχική της κατάσταση δεν της επέτρεπε να επανέλθει άμεσα, γεγονός που την οδήγησε σε μια αναγκαστική απομάκρυνση από τη σκηνή. Η εξέλιξη αυτή δημιούργησε ένα νέο επίπεδο πίεσης, καθώς η αποτυχία δεν περιοριζόταν πλέον σε προσωπικό επίπεδο, αλλά είχε καταστεί ορατή και στους άλλους. Η έκθεση αυτή ενίσχυσε την αίσθηση αμφισβήτησης που ήδη υπήρχε μέσα της, οδηγώντας τη σε μια βαθύτερη κρίση αυτοπεποίθησης. Μετά την ολοκλήρωση της εμφάνισης, η Πόλιξενη αποσύρθηκε σε έναν απομονωμένο χώρο, επιδιώκοντας να αποστασιοποιηθεί από το περιβάλλον και να επεξεργαστεί όσα είχαν συμβεί. Η απομόνωση αυτή δεν αποτέλεσε λύση, αλλά ενίσχυσε την εσωτερική της ένταση, καθώς της έδωσε το χώρο να αναλογιστεί την κατάσταση χωρίς εξωτερικές παρεμβάσεις. Η συνειδητοποίηση ότι είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου δεν μπορούσε πλέον να αποφύγει την αντιμετώπιση του παρελθόντος της άρχισε να διαμορφώνεται με μεγαλύτερη σαφήνεια. Η αποτυχία στη σκηνή λειτουργούσε ως επιβεβαίωση ότι η αποφυγή δεν μπορούσε να συνεχιστεί χωρίς συνέπειες. Εν τω μεταξύ, η στάση των ανθρώπων γύρω της παρέμεινε συγκρατημένη, καθώς κανείς δεν επιθυμούσε να επιδεινώσει την κατάσταση με άμεσες παρεμβάσεις ή κριτική. Η σιωπηλή αυτή στάση, ωστόσο, ενίσχυσε την αίσθηση απομόνωσης που βίωνε, καθώς ερμηνεύτηκε ως έλλειψη κατανόησης. Καθώς η ένταση κορυφωνόταν, έγινε σαφές ότι η Πόλιξενη είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου η συνέχιση της πορείας της με τον ίδιο τρόπο δεν ήταν πλέον δυνατή. Η ανάγκη για μια ουσιαστική αλλαγή, είτε σε επίπεδο επιλογών είτε σε επίπεδο στάσης απέναντι στο παρελθόν, είχε καταστεί αναπόφευκτη. Η κατάσταση αυτή δεν είχε ακόμη οδηγηθεί σε λύση, αλλά είχε φτάσει στο σημείο όπου η αναμέτρηση με την αλήθεια δεν μπορούσε πλέον να αναβληθεί. Οι επόμενες της κινήσεις θα καθόριζαν όχι μόνο την επαγγελματική της πορεία, αλλά και την ικανότητά της να επαναπροσδιορίσει τη σχέση της με τον ίδιο της τον εαυτό. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η Πόλιξενη δεν μπορούσε πλέον να αγνοήσει το γεγονός ότι η κρίση που είχε βιώσει στη σκηνή αποτελούσε μόνο την επιφάνεια ενός βαθύτερου προβλήματος, το οποίο είχε αρχίσει να διαμορφώνεται εδώ και καιρό.
Η αποσταθεροποίηση που είχε εκδηλωθεί δημόσια λειτουργούσε πλέον ως σημείο αναφοράς για τις επόμενες κινήσεις της, καθώς δεν υπήρχε πια η δυνατότητα επιστροφής σε μια ψευδαίσθηση ελέγχου. Η απομόνωσή της μετά το περιστατικό δεν ήταν απλώς μια προσπάθεια αποφόρτισης, αλλά μια αναγκαία συνθήκη για να μπορέσει να επεξεργαστεί τα γεγονότα με μεγαλύτερη σαφήνεια. Η απουσία εξωτερικών ερεθισμάτων την έφερε αντιμέτωπη με τις σκέψεις της, οι οποίες πλέον δεν μπορούσαν να παρακαμφθούν ή να κατασταλούν με προσωρινές λύσεις. Εν τω μεταξύ, η Μάρθα Λόιζου αντιλήφθηκε ότι η κατάσταση είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου η μη παρέμβαση δεν αποτελούσε πλέον βιώσιμη επιλογή. Η προσέγγιση της, ωστόσο, δεν άλλαξε δραστικά, καθώς επέλεξε να κινηθεί με τρόπο που θα ενίσχυε την αυτονομία της Πόλιξενη, αντί να επιβάλλει συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Η συζήτηση που πραγματοποιήθηκε ανάμεσα τους σε αυτή τη φάση είχε διαφορετικό χαρακτήρα σε σχέση με τις προηγούμενες, καθώς η Πόλιξενη εμφανίστηκε πιο πρόθυμη να αναγνωρίσει την ύπαρξη του προβλήματος. Η παραδοχή ότι η αποφυγή του παρελθόντος της είχε συμβάλει στη διαμόρφωση της παρούσας κρίσης αποτέλεσε ένα σημαντικό βήμα προς την κατεύθυνση της κατανόησης. Η αναφορά σε συγκεκριμένα γεγονότα του παρελθόντος, τα οποία μέχρι τότε παρέμεναν αδιευκρίνιστα, άρχισε να παίρνει πιο ξεκάθαρη μορφή μέσα από τη διαδικασία της συζήτησης. Η Πόλιξενη συνειδητοποίησε ότι οι εμπειρίες αυτές δεν είχαν απλώς αφήσει ένα συναισθηματικό αποτύπωμα, αλλά είχαν επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόταν τον εαυτό της και τις δυνατότητες της. Την ίδια στιγμή, ο Λάμπρous παρέμεινε σε μια διακριτική θέση, επιλέγοντας να στηρίξει την Πόλιξενη χωρίς να εμπλακεί άμεσα στη διαδικασία της αναμέτρησης με το παρελθόν της. Η στάση του βασιζόταν στην κατανόηση ότι η εμπλοκή τρίτων σε μια τέτοια διαδικασία θα μπορούσε να αλλοιώσει τη σημασία της. Καθώς η Πόλιξενη προχωρούσε σε αυτή τη διαδικασία αυτοανάλυσης, άρχισε να διαμορφώνει μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα για τον εαυτό της, η οποία περιλάμβανε τόσο τις επιτυχίες όσο και τις αποτυχίες της. Η αποδοχή ότι η πορεία της δεν ήταν γραμμική, αλλά γεμάτη αντιφάσεις, αποτέλεσε ένα κρίσιμο στοιχείο για την επαναπροσέγγιση της κατάστασης. Η απόφαση σχετικά με τη νέα επαγγελματική πρόταση δεν λήφθηκε άμεσα, καθώς η Πόλιξενη αναγνώρισε ότι η βιασύνη θα μπορούσε να οδηγήσει σε μια επιλογή που δεν θα ανταποκρινόταν στις πραγματικές της ανάγκες. Αντίθετα, επέλεξε να αξιολογήσει τα δεδομένα με μεγαλύτερη ψυχραιμία, λαμβάνοντας υπόψη τόσο τις επαγγελματικές όσο και τις προσωπικές της προτεραιότητες. Η διαδικασία αυτή δεν εξάλειψε την αβεβαιότητα, αλλά την ενέταξε σε ένα πλαίσιο όπου μπορούσε να αντιμετωπιστεί πιο αποτελεσματικά. Η κατανόηση ότι ο φόβος αποτελούσε μέρος της εξέλιξής της και όχι ένδειξη αδυναμίας, συνέβαλε στη σταδιακή αποκατάσταση της αυτοπεποίθησής της. Καθώς πλησίαζε η στιγμή που έπρεπε να επανέλθει στη σκηνή, η Πόλιξενη δεν είχε απαλλαγεί πλήρως από τις αμφιβολίες της, αλλά είχε αποκτήσει μια διαφορετική στάση απέναντι τους. Η αποδοχή του παρελθόντος της δεν σήμαινε ότι το είχε ξεπεράσει, αλλά ότι ήταν πλέον διατεθειμένη να το ενσωματώσει στην πορεία της, αντί να το αποφεύγει. Η επιστροφή της στη σκηνή πραγματοποιήθηκε με μεγαλύτερη επίγνωση των δυσκολιών που είχε να αντιμετωπίσει, καθώς και των δυνατοτήτων της. Η εμπειρία της προηγούμενης αποτυχίας δεν διαγράφηκε, αλλά λειτουργήσε ως σημείο αναφοράς που της επέτρεψε να προσεγγίσει την ερμηνεία της με μεγαλύτερη ειλικρίνεια. Η αντίδραση του περιβάλλοντος της σε αυτή την αλλαγή δεν ήταν άμεση ή εντυπωσιακή, ωστόσο υπήρξαν ενδείξεις ότι η στάση της είχε αρχίσει να διαφοροποιείται. Η σταθερότητα που παρουσίασε, έστω και σε περιορισμένο βαθμό, αποτέλεσε ένα πρώτο βήμα προς την αποκατάσταση της εμπιστοσύνης τόσο των άλλων όσο και της ίδιας στον εαυτό της. Στο μεταξύ, η απόφαση σχετικά με τη νέα πρόταση παρέμενε ανοιχτή, λειτουργώντας ως μια υπενθύμηση ότι η πορεία της δεν είχε ακόμη καθοριστεί πλήρως. Η επιλογή που θα έκανε θα επηρέαζε όχι μόνο την επαγγελματική της εξέλιξη, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο θα συνέχιζε να διαχειρίζεται τη σχέση της με το παρελθόν της. Η κατάσταση αυτή δεν οδήγησε σε μια οριστική λύση, αλλά σε μια νέα ισορροπία, η οποία βασιζόταν στην αποδοχή της αβεβαιότητας και στη σταδιακή προσαρμογή στις απαιτήσεις της πραγματικότητας. Η πορεία της Πόλιξενη παρέμενε ανοιχτή, γεμάτη προκλήσεις, αλλά και δυνατότητες για εξέλιξη. Σε αυτό το σημείο, έγινε σαφές ότι η πραγματική της δοκιμασία δεν αφορούσε μόνο την επιτυχία ή την αποτυχία στη σκηνή, αλλά την ικανότητά της να συμφιλιωθεί με τον εαυτό της και να συνεχίσει παρά τις δυσκολίες. Η διαδρομή που είχε μπροστά της δεν υποσχόταν εύκολες λύσεις, αλλά της έδινε την ευκαιρία να επαναπροσδιορίσει τη ζωή της με βάση μια πιο ουσιαστική κατανόηση.